Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαστε μαζί για το δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Επιλογές. Θύμα τηλεφωνικής απάτης παραλίγο να πέσει ηλικιωμένη γυναίκα σε χωριό του Δήμου Συντικής από δύο απατεώνες, οι οποίοι τη ζήτησαν το ποσό των 24.000 ευρώ. Ένας από τους δύο, προσποιούμενος στον γιατρό, είπε στην 76χρονη γυναίκα ότι θα πρέπει να καταβάλει το χρηματικό ποσό των 24.000 ευρώ για να σωθεί το πόδι της υποτιθέμενης κόρης της, η οποία είχε ένα σοβαρό ατύχημα. Μάλιστα, λίγο πριν τον γιατρό, επικοινώνησε και η υποτιθέμενη κόρη της ηλικιωμένης με κλάματα, η οποία ζητούσε βοήθεια. Το ποσό των 24.000 ευρώ λίγο έλειψε να χάσει μια ηλικιωμένη γυναίκα σε χωριό του Δήμου Συντικής. Νωρίς το πρωί, μια γυναίκα και ένας άνδρας προσπάθησαν να εξαπατήσουν την ηλικιωμένη γυναίκα. Επικοινώνησαν τηλεφωνικά μαζί της, ενημερώνοντάς της ότι η κόρη της χρήζει άμεσα χειρουργικής επέμβασης στο πόδι. Μάλιστα, με κλάματα, η δήθεν κόρη ζητούσε βοήθεια από τη γυναίκα. Συγκεκριμένα, ο απατεώνας προσποιούμενος των γιατρών ζήτησε από την 76χρονη γυναίκα να δώσει το χρηματικό ποσό των 24.000 ευρώ, προκειμένου να σωθεί το πόδι της κόρης, η οποία είχε σοβαρό ατύχημα. Η ηλικιωμένη γυναίκα έδρασε αστραπιαία και επικοινώνησε αμέσως με την κόρη της, προκειμένου να διαπιστώσει αν όντως υπάρχει αυτή η περίπτωση. Και έτσι δεν έπεσε στα δίχτυα των απατεώνων. Σχεδόν καθημερινό είναι το φαινόμενο με τις απάτες σε βάρος ηλικιωμένων, με την ελληνική αστυνομία να προχωρά σε εκστρατεία ενημέρωσης. Που παρατηρούμε, κύριε Κώτα, και βλέπουμε είναι ότι συνεχώς αλλάζουν μεθοδολογία ώστε να γίνουν πιο πιστευτοί από τα θύματα τους και να καταφέρουν να τους πιέσουν με αυτόν τον τρόπο, να τους δημιουργήσουν μια μεγάλη αφόρητη ψυχολογική πίεση, να τους δημιουργήσουν ευνηδιασμό και πανικό, ώστε να καταφέρουν να τους καθοδηγήσουν στον τελικό τους στόχο, που είναι φυσικά να τους πάρουν χρήματα. Προσπαθούν να ευνηδιάσουν τα θύματα τους, καθώς αν σκεφτεί λογικά ο πολίτης τι ακριβώς ακούει στη τηλεφωνική γραμμή, ίσως να μην γίνει πιστευτό. Οπότε θέλουν να το φέρουν σε εκείνη τη συναισθηματική κατάσταση, ώστε να μην σκέφτεται λογικά και θεωρεί ότι με τον τρόπο αυτόν μπορεί να βοηθήσει το παιδί του. Ένα από τα χαρακτηριστικά παραδείγματα που χρησιμοποιούν είναι το τροχαίο ατύχημα. Τηλεφωνούν σε ώρες που ο πολίτης, ο ηλικιωμένος ή ο καθένας, βρίσκεται στο σπίτι του και είναι σε κατάσταση ηρεμίας και χαλαρότητας, και εκεί δέχεται ένα τηλεφώνημα όπου το παιδί του υποτίθεται ότι έχει εμπλακεί σε τροχαίο ατύχημα, και μάλιστα πολλές φορές προσποιούνται ακόμα τους αστυνομικούς, τους γιατρούς και τους δικηγόρους ακόμα, ώστε να γίνουν πιο πιστευτοί και ουσιαστικά καθοδηγούν μέσα από την ψυχολογική αυτή πίεση τα θύματα τους να πείθονται ότι αυτά που ακούνε είναι όντως πραγματικά γεγονότα. Αυτό που θέλουμε είναι και οι τηλεθεατές, οι οποίοι παρακολουθούν, να ενημερώσουν τους φίλους και τους συγγενείς τους, και μάλιστα κυρίως τους ηλικιωμένους, ότι όποιος τηλεφωνεί σπίτι ή πηγαίνει στο σπίτι με οποιοδήποτε πρόσχημα και ζητάει χρήματα, να έχουν υπόψη ότι πρόκειται για απάτη και αμέσως να επικοινωνούμε την αστυνομία. Για πολλωστή φορά να πούμε ότι σε περίπτωση που άγνωστοι σας τηλεφωνήσουν, τηλεφωνείτε αμέσως με τις οικογένειές σας είτε στο 100 για να καταγγείλετε τέτοιου είδους περιστατικά. Αγώνα τώρα για να παραμείνουν οι καθαρίστριες της Περιφερειακής Ενότητας Σερών δίνει ο Αντιπεριφερειάρχης Σερών, Παναγιώτης Πυρόπουλος. Δεν πρόκειται για όλες τις εργαζόμενες στην καθαριότητα, αλλά για 15 κυρίες, οι οποίες αμείβονται με μπλοκάκι εδώ και περίπου 15 χρόνια. Μέχρι στιγμής ο κύριος Πυρόπουλος κατάφερε να τις κρατήσει για τους μήνες Ιανουάριο και Φεβρουάριο, όπως αναφέρει στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Αγώνα για να παραμείνουν οι καθαρίστριες της Περιφερειακής Ενότητας των Σερών δίνει ο Αντιπεριφερειάρχης Σερών, κύριος Παναγιώτης Πυρόπουλος. Δεν πρόκειται για όλες τις εργαζόμενες στην καθαριότητα, αλλά για 15 κυρίες, οι οποίες αμείβονται με μπλοκάκι εδώ και περίπου 15 χρόνια. Μέχρι στιγμής ο κ. Πυρόπουλος κατάφερε να τις κρατήσει για τους μήνες Ιανουάριο και Φεβρουάριο. Δεν αφορά όλες τις καθαρίστριες τις οποίες χρησιμοποιούμε στην Περιφερειακή Ενότητα Σερών. Είναι κάποιες κυρίες, οι οποίες 15 περίπου τον αριθμό, οι οποίες είναι με το παλαιό καθεστώς των πάγιων χορηγημάτων, έτσι λέγεται. Αυτές οι κυρίες στην ουσία είναι με μπλοκάκι. Κάποιες από αυτές είναι 13, 14, 15 χρόνια, είναι αρκετά χρόνια. Έτσι τις παρέλαβε και ο προκάτοχός μου, έτσι τις παρέλαβα και εγώ. Η προσπάθειά μας γίνεται, επειδή έχει αλλάξει το νομικό καθεστώς και είμαστε η μόνη περιφερειακή ενότητα που μπορούμε και ακόμα δουλεύουμε κατά αυτόν τον τρόπο και προσπαθούμε να τις κρατήσουμε. Άλλως, σύμφωνα με την αποκεντρωμένη, θα πρέπει να κάνουμε διαγωνισμό και να μπει εργολάβος. Αυτή τη στιγμή καταφέραμε και για τον Ιανουάριο μήνα και για τον Φεβρουάριο να τις κρατήσουμε.
και περιμένουμε οδηγίες περαιτέρω από την αποκεντρωμένη. Στις άλλες περιφερειακές ενότητες έχει ήδη μπει εργολάβος και το συγκεκριμένο καθεστώς ισχύει μόνο για τις Σέρες. Μάλιστα, όπως εξήγει ο κ. Σπυρόπουλος, οι αμοιβές τους είναι ιδιαίτερα χαμηλές. Έχω ζητήσει, γιατί πέρασε και περιφερειακό συμβούλιο και από την Οικονομική Επιτροπή όσον αφορά την πίστοση του 20, δυστυχώς όμως η αποκεντρωμένη ακύρωσε αυτή την απόφαση και περιμένω τις οδηγίες. Έχουμε κάποιες ενστάσεις όσον αφορά τον τρόπο με τον οποίο γίνεται, γιατί ο τρόπος αυτός είναι ο οικονομικότερος για την Περιφερειακή Ενότητα Σερών, διότι αυτές οι κυρίες αμείβονται με τη χαμηλότερη αμοιβή. Οπότε σε αυτό ευελπιστώ ότι θα μπορέσουν τουλάχιστον αρκετούς μήνες ακόμα να τις κρατήσουν. Είμαστε οι μόνοι που έχουμε μείνει, έχουν μπει εργολάβοι και καταλαβαίνετε τι προβλήματα δημιουργούν όταν μπαίνουν εργολάβοι. Τα έχουμε δει στο παρελθόν για πολύ δύσκολες συνθήκες εργασίας και πολλές φορές μη αμοιβόμενες. Επειδή άλλαξε το νομικό καθεστώς, ο Αντιπεριφερειάρχης Σερών είχε συνάντηση μαζί τους και τις ενημέρωσε για τις αλλαγές αυτές. Και όπως δήλωσε, η συνεργασία που υπάρχει μεταξύ τους είναι πολύ καλή. Έγινε συνάντηση, όλες γνωρίζουν, έχουν ενημερωθεί πλήρως για όλα τα δικαιώματά τους, για τις υποχρεώσεις τους, για τον τρόπο με τον οποίο, ποιο είναι το νομικό πλαίσιο. Υπάρχει καλή συνεργασία μαζί τους. Κατανοούν το πρόβλημα. Στόχος μας και η κοινή προσπάθεια είναι να παραμείνουν. Για μια εναλλακτική λύση που προσφέρεται πλέον για τους τεφλοπαραγωγούς, έκανε λόγο ο Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Κώστας Κρέκας στο πλαίσιο της επίσκεψής του στην Αλεξανδρούπολη. Ειδικότερα, ο Υφυπουργός μίλησε για τη δυνατότητα των καλλιεργητών να προσφέρουν το προϊόν τους σε μεταποιητικές μονάδες βιοαερίου αντί για μεταποιητικές μονάδες ζάχαρης. Καταφέραμε για φέτος οι καλλιεργητές να πάρουν τη συνεδεμένη, η οποία θα καταβληθεί μέχρι την Παρασκευή 14 Φεβρουαρίου. Για την επόμενη καλλιεργητική περίοδο θα υπάρχει ανάλογο ποσό για τη συνεδεμένη ενίσχυση, ανέφερε ο κ. Κρέκας. Τα πάνω κάτω φέρνει η αποκλειστική δήλωση του Προέδρου της ΕΒΣ Νίκου Παπαϊωάννου στη δημοτική τηλεόραση Ορεστιάδας, σύμφωνα με την οποία δεν ζητήθηκε από τη βιομηχανία τμήμα του εργοστασίου της Ορεστιάδας προκειμένου να γίνει παραλαβή τεύπλων. Η δήλωση του κ. Παπαϊωάννου έγινε με αφορμή την καταγγελία της ομάδας τεφλοπαραγωγών Εύρου ότι ύστερα από συνάντηση των τεφλοπαραγωγών με τον επενδυτή τον κ. Καραθανάση, εκφράστηκε η βούληση να καλλιεργηθούν τέφλα και στον Εύρο. Έγινε όμως γνωστή η άρνηση της διοίκησης να δοθεί προς περιορισμένη χρήση το εργοστάσιο της Ορεστιάδας, γραμμή φορτοεκφόρτωσης και ζύγης των τέφλων της περιοχής, ώστε στη συνέχεια να μεταφερθούν στις Σέρες για επεξεργασία. Μάλιστα, η ομάδα των τεφλοπαραγωγών εξέδωσε και ανακοίνωση γνωστοποιώντας επιστολή που έστειλε στους Υπουργούς Αγροτικής Ανάπτυξης, Τροφίμων και Ανάπτυξης και Επενδύσεων, με την οποία ζητάει την αλλαγή της διοίκησης της βιομηχανίας. Σε κάθε περίπτωση, πάντως, όλα δείχνουν ότι ένα εργοστάσιο αυτό των Σερών θα καλύψει την επόμενη καμπάνια και όλα τώρα από εδώ και πέρα έχουν να κάνουν με το πού, πώς και πότε θα γίνει η σπορά. Ο καιρός πάντως περνάει και για τη σπορά υπάρχουν συγκεκριμένα περιθώρια. Από την Αλεξανδρούπολη, ο Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Κώστας Κρέκας απαντά στο εάν τελικά θα καλλιεργήσουν φέτος οι αγρότες του Εύρου τέφλα, εάν θα ανοίξει το εργοστάσιο της ΣΕΒ στην Ορεστιάδα, ενώ επισημαίνει τι γίνεται αυτό το χρονικό διάστημα ώστε να πληρωθεί εγκαίρως ή συνδεδεμένη. Θα σας πω ότι παραλάβαμε δυστυχώς μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση από την προηγούμενη κυβέρνηση. Βέβαια, λένε και στον τόπο μου, γιατί και εγώ προέρχομαι από τα Τρίκαλα. Κατάγομαι και κλέβομαι στα Τρίκαλα, όπου είναι ένας αργοτικός νομός και κτηνοτροφικός νομός. Λέμε ότι δεν πρέπει να κλαίμε πάνω από το χυμένο γάλα. Η πραγματικότητα είναι όμως ότι η προηγούμενη κυβέρνηση είχε χύσει το γάλα σε ό,τι αφορά την παραγωγή και την αξιοποίηση, την μεταποίηση των τέφλων στην Ελλάδα. Παραλάβαμε ένα εργοστάσιο, μια εταιρεία, την Ελληνική Βιομηχανία Ζάχαρης, υποπτώχευση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν μπορούσε να λειτουργήσει, δεν μπορούσε να παραλάβει τέφλα. Και με αυτόν τον τρόπο είχαν αφήσει, ενώ είχαν αρχικά παρακινήσει, είχαν αφήσει δυστυχώς τους αγρότες, τους είχαν παρακινήσει, επαναλαμβάνω, να καλλιεργήσουν και στη συνέχεια τους είχαν αφήσει έρμεους χωρίς να ξέρουν αυτοί οι άνθρωποι πού θα παραδώσουν την παραγωγή τους. Δηλαδή τους είχαν αναγκάσει να σπείρουν, να καλλιεργήσουν, να κάνουν όλα τα καλλιεργητικά έξοδα και στη συνέχεια να μην είχαν, και δεν είχαν διασφαλίσει αυτοί οι άνθρωποι πού θα πουλήσουν τα τέφτα. Βρέθηκε ένας τρόπος στη συνεργασία με την Τράπεζα Πειραιώς, όπου υπήρξε επενδυτής, ο οποίος έχει προχωρήσει στην ενοικίαση δύο εργοστασίων και από εκεί και πέρα έχει ανοιχτό το δρόμο για να προχωρήσει σε συμβάσεις με καλλιεργητές, ώστε να μπορέσουν την επόμενη καλλιεργητική περίοδο κάποιοι αγρότες, αυτοί οι άνθρωποι, να μπορέσουν να καλλιεργήσουν. Τι άλλο έχουμε κάνει ως Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης? Έχουμε επίσης δώσει τη δυνατότητα να μπορούν οι καλλιεργητές να παραδώσουν την παραγωγή τους όχι μόνο σε μια μεταποιητική μονάδα για παραγωγή ζάχαρης,
αλλά να παραδώσουν την παραγωγή τους και σε άλλου τύπου μονάδες, μεταποιητικές μονάδες ή μονάδες παραγωγής ενέργειας, βιοαερίου. Με αυτόν τον τρόπο υπάρχουν περιοχές όπως η Θεσσαλία για παράδειγμα, όπου σήμερα που μιλάμε, μπορούν για την επόμενη καλλιεργητική περίοδο οι αγρότες να έρθουν σε μία συμφωνία με ανθρώπους που μπορούν να παραλάβουν την παραγωγή τους, τα τέσσερα, την τεθροπαραγωγή, για την παραγωγή εναλλακτικών καυσίμων, τα οποία συνέχεια αξιοποιούνται και παράγουν ηλεκτρική ενέργεια. Και με αυτόν τον τρόπο συμβάλλουμε βέβαια και στην προστασία του περιβάλλοντος και στην απανθρακοποίηση, να το πω έτσι, του ενεργειακού κλάδου της χώρας, αφού πια χρησιμοποιούμε εναλλακτικά καύσιμα ή χρησιμοποιούμε μέσα από έναν ανανεώσιμο και διατηρήσιμο τρόπο πρώτες ύλες για την παραγωγή ενέργειας. Αυτό το πράγμα έχουμε κάνει. Έχουμε διασφαλίσει για την φετινή καλλιεργητική περίοδο του 2019, αφού πια ήταν αδύνατο να παραδώσουν οι τεφλοπαραγωγοί την παραγωγή τους στην ελληνική βιομηχανία ζάχαρης. Καταφέραμε για λόγους εξαιρετικής περιστάσεως ή αλλιώς ανωτέρας βίας να διασφαλίσουμε ότι θα πάρουν τη συνδεδεμένη. Η συνδεδεμένη θα καταβληθεί φέτος μέχρι την Παρασκευή μεθαύριο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Και από εκεί και πέρα, για την επόμενη καλλιεργητική περίοδο, έχουμε διασφαλίσει ότι επίσης θα υπάρχει ανάλογο ποσό πάλι για συνδεδεμένη ενίσχυση. Άρα, εφόσον οι παραγωγοί βρούνε τον μεταποιητή, βρούν τον αποδέκτη της παραγωγής τους, συνάψουν σύμβαση μαζί του, θα μπορέσουν και πάλι να καλλιεργήσουν τέφλα. Το χρόνιο πρόβλημα του ποταμού Αγγίτη με τη συχνή υπερχείληση φαίνεται να βρίσκει λύση. Το ποσό των 300.000 ευρώ εξασφαλίστηκε και επίσημα από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών μετά από αίτημα του Αντιπεριφερειάρχη Ξερών Παναγιώτη Σπυρόπουλου, ο οποίος αφουγκράστηκε άμεσα το αίτημα του Δημάρχου Νέας Ζύχνης Παντελή Μπόζη. Το χρόνιο πρόβλημα του ποταμού Αγγίτη με τη συχνή υπερχείληση φαίνεται να βρίσκει λύση. Το ποσό των 300.000 ευρώ εξασφαλίστηκε και επίσημα από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών μετά από αίτημα του Αντιπεριφερειάρχη Σέρων κ. Παναγιώτη Σπυρόπουλου, ο οποίος αφουγκράστηκε άμεσα το αίτημα του Δημάρχου Νέας Ζύχνης κ. Παντελή Μπόζη. Αυτό που πετύχαμε ήταν σε συνεργασία και με τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κ. Σπυρόπουλο, και πίεση πάλι προς τον, γιατί εκεί ανήκουν πλέον, προς τον Υπουργό, τον κ. Καραμαλή, να μας διασφαλίσει στην αρχή ένα ποσό 300.000 για να μπορέσουμε να κάνουμε την κήτη, να διευθετήσουμε την κήτη του ποταμού γύρω από το γεφύρι, ώστε να μπορέσει να συντηρηθεί, να μην έχουμε πρόβλημα κυρίως με πλημμυρικά φαινόμενα όταν μαζεύονται πολλοί κορμοί δέντρων, κυρίως εκεί. Τα φερτά υλικά, λέτε εσείς τώρα, ναι, ότι δημιουργούν το θέμα, έτσι. Ναι, βέβαια. Ναι. Οι έντονες βροχοπτώσεις δημιούργησαν πολλά προβλήματα πέρυσι με την υπερχείληση του Αγγίτη, πλημμυρίζοντας αγροτικές καλλιέργειες στην παραπάνω περιοχή, θέτοντας ακόμα και σε κίνδυνο το ιστορικό πέτρινο γεφυρί. Οι απαιτούμενες μελέτες και τα απαιτούμενα τεχνικά δελτία υποβλήθηκαν άμεσα από την Περιφερειακή Ενότητα Σερών, δίνοντας τη δυνατότητα στο Σερό Υπουργό κ. Κώστα Καραμαλή να υπογράψει μετά από αξιολόγηση της πρότασης την τελική απόφαση χρηματοδότησης των απαραίτητων τεχνικών εργασιών με το ποσό των 300.000 ευρώ. Συγκεκριμένα, οι εργασίες θα αφορούν τον καθαρισμό και την ενίσχυση της κήτης σε μήκος 1.500 μέτρων περίπου από εμπόδια, την απομάκρυση των φερτών υλικών και την διαπλάτυνση της κήτης του ποταμού. Παράλληλα, ο κ. Μπόζης αναφέρθηκε και στη συντήρηση του πέτρινου γεφυριού, το οποίο χρήζει άμεσων εργασιών προκειμένου να μην υποχωρήσει λόγω της φθοράς του από το χρόνο. Να παρέμβει και η υπηρεσία αρχαιοτήτων, όπου θα πρέπει να γίνει ανάλογη μελέτη για τη συντήρησή του. Πάλι και αυτό είναι κάτι το οποίο το θέλουμε, το προσέχουμε και θα το προσπαθήσουμε να το εντάξουμε σε κάποιο πρόγραμμα ώστε να μπορέσουμε να γίνει και η συντήρηση, γιατί χρειάζεται και συντήρηση το ήδη βεβαρημένο από πλημμυρικά φαινόμενα γεφύρια.
Συνεχίζουμε το δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Την απαγόρευση εισαγωγής ζωοτροφών από τη Βουλγαρία λόγω της πανόλης ζητούν οι σεραίοι αγρότες. Μάλιστα, ο κύριος Λίτος στο προσωπικό του λογαριασμό στο Facebook δημοσίευσε και ένα σχετικό βιντεάκι για τους ελέγχους οι οποίοι γίνονται ή δεν γίνονται στο Τελωνείο και ζητούν αυστηρούς ελέγχους στα σύνορα. Πάμε να καλησπερίσουμε αμέσως τώρα τον αγροτοσυνδικαλιστή των Σερών, τον κύριο Στέργιο Λίτο, να μας πει περισσότερα. Κύριε Λίτο, καλό σας βράδυ. Καλησπέρα σας. Για πείτε μας λοιπόν τι ακριβώς συμβαίνει. Είδαμε ένα σχετικό βίντεο το οποίο δημοσιεύσατε στο προσωπικό σας λογαριασμό στο Facebook. Γίνονται έλεγχοι στο Τελωνείο ή δεν γίνονται? Για να μπεις προς Βουλγαρία γίνονται σοβαροί έλεγχοι. Πλένεται και το φορτηγό, έχουν μια κατασκευή που μπαίνει το φορτηγό, πλένεται από πάνω κάτω αριστερά-δεξιά. Μετά περνάει πλάστιγκα, μετά περνάει σκάνερ, τα πάντα. Προς την Ελλάδα δεν γίνεται κανένας με κανένας έλεγχος. Όλα αυτά τα χρόνια αυτά που φωνάζουμε δεν βλέπουμε να γίνεται τίποτα. Δηλαδή, κι αν τους πούμε κάτι μας λένε, είναι ελεύθερο εμπόριο. Ναι, βεβαίως, δεκτό και σεβαστό. Και στη Βουλγαρία που μπαίνουν ελεύθερο εμπόριο, δεν είναι. Αλλά και το ελεύθερο εμπόριο έχει κανόνες. Βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα τα οποία τραβήξατε κατά τον επιτόπιο, αν μου επιτρέπετε, έλεγχο που κάνατε στο Τελωνείο. Περιγράψτε μας λίγο, τι ακριβώς γίνεται? Προς Βουλγαρία τα αυτοκίνητα περνάνε από σκάνερ, ζυγίζονται, ελέγχονται τα πάντα κανονικά. Όλα τα φορτηγά, κανένα δεν περνάει ελεύθερα. Προς την Ελλάδα βλέπουμε ότι από παντού περνάνε ελεύθερα, ανά 30 δευτερόλεπτα περνάει και φορτηγό. Δηλαδή δεν είναι κατάσταση αυτή, πρέπει να γίνονται ελέγχοι. Ξέρουμε όλοι ότι η Βουλγαρία έχει πανόλη εδώ και μήνες και σε μεγάλο ποσοστό. Εάν δεν θωρακίσουμε τα σύνορα, τα αυτονόητα πράγματα, μπορεί να λύκει να έχουν μέσα και λαθρομετανάστες. Και 1,200 βλέπετε να κάνουν κανέναν έλεγχο. Φαίνονται όλα. Μάλιστα. Οπότε λοιπόν πρέπει να αυστηροποιηθεί όλη η κατάσταση εκεί πάνω, έτσι. Να είναι πιο εντατική και αυστηρή. Τι κάνει η Βουλγαρία να κάνουμε και εμείς? Δεν μπορεί η Βουλγαρία να είναι πιο σοβαρό κράτος αυτή τη στιγμή στο Τελωνείο από ότι εμείς. Μπήκαν πολύ μετά από εμάς στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά λειτουργούν πολύ καλύτερα από εμάς. Υπάρχει περίπτωση, κύριε Λίτο, το κρούσμα της πανόλης που είχαμε τις προηγούμενες ημέρες εδώ και έγινε γνωστό να προήλθε από πιθανή έτσι, εισαγωγή από ζωοτροφές? Μπορεί και το ζώο να ήρθε από εκεί. Γίνεται κανένας έλεγχος και ζώα, φέρνουν τα πάντα, φέρνουν. Εσείς το φωνάζετε εδώ και χρόνια ότι υπάρχει πρόβλημα με την εισαγωγή των σιτηρών, έτσι? Δεν λέμε να μην γίνονται εισαγωγές, να γίνονται εισαγωγές. Αλλά να γίνονται έλεγχοι. Και φυτιολογιονομική και τα πάντα. Ό,τι προβλέπετε. Τώρα, το Υπουργείο φαντάζομαι έχει ενημερωθεί, γνωρίζει το τι ακριβώς συμβαίνει, έτσι δεν είναι? Νομίζω πως έχει ενημερωθεί. Εμείς σαν ΣΕΡΕΗ, σαν Αδέσμευτη Αγροτική Συλλογή Νομού Σερών, τη Δευτέρα 7 η ώρα το απόγευμα έχουμε συνάντηση στο Μητρούσι. Θα ενημερώσουμε τον κόσμο για όλα αυτά. Θα ενημερώσουμε τον κόσμο για το 65% που πήγαν τα λεφτά που θα πάρουν οι αγρότες από αποζημίωση αντί για 70% που παίρνανε πιο μπροστά επί ΣΥΡΙΖΑ. Θα ενημερώσουμε τους αγρότες σε μια ομάδα παραγωγών που θέλουμε να προβούμε σε διάφορα πράγματα και θα αποφασίσουν οι αγρότες το πώς θα τι θα κάνουμε. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να σας δούμε και στους δρόμους για να κινητοποιήσετε? Ναι, βεβαίως. Αν οι αγρότες πούνε να βγούμε με τρεχτέρα στους δρόμους, θα βγούμε με τρεχτέρα στους δρόμους. Μάλιστα. Όσον αφορά τώρα ένα άλλο θέμα το οποίο αφορά και τον κλάδο σας, με τον ΕΛΓΑ. Διαβάζουμε ότι υπάρχει κρίση στον ΕΛΓΑ, διαβάζουμε για ιδιωτικοποίηση και ούτω καθεξής. Αυτό πόσο σχολιάζεται? Μακάρι ο ΕΛΓΑ να γίνει προαιρετικός. Εάν, κύριε Κώτα, ο ΕΛΓΑ θα γίνει προαιρετικός, ούτε ένας αγρότης δεν θα ασφαλιστεί. Ή θα ασφαλίζουν συγκεκριμένες καλλιέργειες. Μάλιστα. Τώρα ο ΕΛΓΑ χρηματοδοτείται 100% από τους αγρότες. Πληρώθηκε ο ΕΛΓΑ για τη χρονιά του 2019. Κρατήθηκαν από τα δικαιώματα των αγροτών από τις επιδοτήσεις που μπήκανε. Και ο ΕΛΓΑ από αυτά τα χρήματα πληρώνονται η διοίκηση, πληρώνονται οι υπάλληλοι, πληρώνονται τα αυτοκίνητα που είναι με leasing, πληρώνονται τα πάντα και οι αγρότες μένουν απλήρωτοι. Και κατεβάζουν και το ποσοστό που είναι να πάρουν. Μάλιστα. Άρα δηλαδή όλοι πληρώνονται πλην εσάς. Εκτός από τους αγρότες που πληρώνουν τον ΕΛΓΑ. Ο ΕΛΓΑ είναι ένα εργαλείο των αγροτών και είναι 100% χρηματοδοτούμενο από τους αγρότες. Καμία κυβέρνηση δεν βάζει ούτε ένα ευρώ. Τώρα, στη σύσκεψη που είπατε θα πραγματοποιηθεί, θα συμμετάσχουν πολλοί αγρότες? Έχουν κληθεί όλοι οι αγρότες του νομού?
Ναι, όλοι καλούμε καθημερινά. Ενημερώνουμε τους πάντες. Μάλιστα. Ωραία, εκεί θα είμαστε για να καταγράψουμε το τι ακριβώς θα αποφασίσετε και βεβαίως τα ζητήματα τα οποία θα θέσετε στο αρμόδιο Υπουργείο. Σας ευχαριστώ κύριε Λίδο για την επικοινωνία. Και εγώ σας ευχαριστώ, γεια σας. Καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τους ελέγχους στην γειτονική χώρα. Ζητούν ελέγχους οι αγρότες. Τώρα πάμε στα δικά μας και πάλι, εδώ στο Δήμο των Σερών. Ένα περιβαλλοντικό κέντρο πάρκο, ανάλογο αυτού που βρίσκεται σήμερα στην Κορνουάλη της Αγγλίας, οραματίζεται να προγραμματίσει ο Δήμαρχος Σερών Αλέξανδρος Χρυσάφης. Μιλώντας στην Ελένη Μωρέτη και στην εκπομπή κάθε μεσημέρι, ο Δήμαρχος ανέλησε το όραμά του για το τεχνολογικό πάρκο στο Δήμο των Σερών και πάμε να ακούσουμε το τι ακριβώς είπε. Ένα περιβαλλοντικό κέντρο πάρκο, ανάλογο αυτού που βρίσκεται σήμερα στην Κορνουάλη της Αγγλίας, οραματίζεται να πραγματοποιήσει ο Δήμαρχος Σερών Αλέξανδρος Χρυσάφης, σύμφωνα με όσα δήλωσε στην εκπομπή κάθε μεσημέρι και την Ελένη Μωραΐτη. Πρόκειται για ένα δείγμα υψηλής αρχιτεκτονικής τέχνης, εμπνευσμένο από τις φόρμες και τη μηχανική της φύσης. Η κοινότητα Eden Project στην Κορνουάλη της Μεγάλης Βρετανίας αποδεικνύει στην πράξη ότι το σκοτάδι μπορεί να γίνει φως και η κόλαση παράδεισος, όπως άλλωστε διαφαίνεται και από τον ονομαστικό της προσδιορισμό. Είναι το θέμα, ας πούμε, του περιβαλλοντικού πάρκου, που είναι ένα μεγάλο project το οποίο θα είναι μεγάλη πρόκληση για την Δημοτική Αρχή. Ένα τεράστιο πάρκο που σχεδιάζουμε μαζί με έναν διεθνή οργανισμό να κάνουμε στο Δήμο και θα είναι το μοναδικό πάρκο στην νοτιοανατολική πόλη. Θα έρθει η ώρα για να το πούμε. Ωραία. Νοτιοανατολική Ευρώπη. Το μοναδικό τέτοιο πάρκο. Θα είναι έξι πάρκα σε όλο τον κόσμο. Το ένα θα είναι στις Σέρες. Το Eden Project, που άνοιξε τις πόρτες του το Μάρτιο του 2011, είναι ένα πρωτοφανές επίτευγμα, αφού αποτελείται από ένα γιγαντιαίο τρούλο θερμοκήπιο που στεγάζει φυτά από όλο τον κόσμο. Αποτελεί ήδη έναν δημοφιλή τουριστικό προορισμό που προσελκύει χιλιάδες επισκέπτες καθημερινά. Πρόκειται για μια εκτεταμένη δομή που κατασκευάστηκε κατά μήκος της πλευράς μιας τάφρου και χωρίζεται σε τρεις περιοχές που αντιπροσωπεύουν τα τρία διαφορετικά κλίματα που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Ο Τρούλος Θερμοκήπιο αναπαριστά πιστά το φυσικό περιβάλλον σε ένα τροπικό δάσος, στεγάζοντας εκατοντάδες δέντρα και άλλα φυτά από τα τροπικά δάση της Νότιας Αμερικής, της Αφρικής, της Ασίας και της Αυστραλίας. Ο Τρούλος φτάνει τα 240 μέτρα μήκος και 55 μέτρα ύψος. Το Eden Project είναι μια προσπάθεια ενός μη κερδοσκοπικού οργανισμού με στόχο να προκαλέσει κοινές προσπάθειες των ανθρώπων να γνωρίσουν τη φύση, να μελετήσουν τρόπους προστασίας της και γενικότερα να βελτιώσουν τη ζωή τους. Είναι ένα μεγάλο project, είναι από τα μεγάλα πράγματα τα οποία έχουμε σαν Δημοτική Αρχή, 1.000 θέσεις εργασίας, 1.000.000 επισκέπτες, είναι αυτά τα πρώτα πράγματα που θέλω να σας πω αρχικά. Δεν ασχολούμαστε μόνο με τα καθημερινά. Ασχολούμαστε και σε επίπεδο προοπτικών. Γιατί μια δημοτική αρχή δεν πρέπει να κοιτάει μόνο το σήμερα και το αύριο, αλλά κυρίως πρέπει να κοιτάει τις επόμενες γενιές. Και αυτές οι επόμενες γενιές είναι αυτές οι οποίες είναι καρφωμένες στο μυαλό μας, στο σχέδιό μας, πέραν της καθημερινότητας, πέραν της λειτουργίας της ζωής ενός Δήμου, των χωριών και της πόλης όπως πρέπει. Πρέπει να κοιτάμε και πώς οραματιζόμαστε το Δήμο μας για το αύριο. Πάμε να συνομιλήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, με τον Αντιδήμαρχο του Δήμου Εμμανουήλ Παπά, τον κύριο Γιώργο Στόικο, που είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, διότι σήμερα ήταν αθωωτική απόφαση του Εφετείου Θεσσαλονίκης για όσον αφορά τις συσκευασίες φυτοφαρμάκων, οι οποίες υπήρχαν το προηγούμενο χρονικό διάστημα στο κάμπο του Δήμου Εμμανουήλ Παπά. Η απόφαση, όπως είπαμε, αθωωτική, και έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε τι θα πει ο Αντιδήμαρχος. Αντιδήμαρχε, καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ, κύριε Κόντα, σας και στους τηλεθεατές σας. Σας αθώωσε το εφετείο. Τι ακριβώς έγινε σήμερα στη Θεσσαλονίκη, ναι, τι έγινε μάλλον στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω μετά από 4 χρόνια ταλαιπωρία, αφού είχαμε την πρωτόδικη απόφαση του δικαστήριου των Σερών, όπου είχαν τιμωρηθεί με ένα χρόνο φυλάκιση, μετά από μια πολύ καλή δουλειά που έγινε από την υπεράσπιση του δικηγόρου μας που έχουμε στο Δήμο, τους μάρτυρες που είχαμε, καταφέραμε να πείσουμε το δικαστήριο ότι δεν έχουμε εμείς την ευθύνη, δηλαδή το νομικό κενό που υπάρχει σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα με τα κοινές συσκευασίες των φυτοφαρμάκων που ταλανίζει όλους τους αγροτικούς δήμους. Καταφέραμε, τους πείσαμε ότι δεν έχουμε εμείς την ευθύνη
και γι' αυτό υπήρξε και η αθωτική απόφαση. Αντιδήμαρχε, θυμάμαι και από τα ρεπορτάζ που κάναμε τα άπειρα για το συγκεκριμένο θέμα, λέγατε, και όχι μόνο εσείς, αλλά και άλλοι συναδελφοί σας εδώ στην Περιφερειακή Ενότητα των Σερών, ότι υπάρχει κενό στο συγκεκριμένο νόμο. Επομένως, υπήρχε ζήτημα. Δεν υπήρχε ζήτημα από τους Δήμους, αλλά από την κεντρική πολιτεία. Πώς όμως αποφασίσανε για ένα χρόνο φυλάκιση για εσάς? Πρωτόδικα βέβαια, τότε όταν ήμασταν στο δικαστήριο, δεν καταφέραμε να πείσουμε στο δικαστήριο και μας είχε τιμωρήσει. Αλλά είχε πάρει τεράστια έκθεση το θέμα, όχι μόνο σε επίπεδο νομού, αλλά σε όλη την Ελλάδα, βλέποντας ότι υπάρχει αυτό το κενό, γιατί ούτε ο ΧΙΤΑΜ δέχεται αυτά τις κοινές συμβασίες, ούτε οι μονάδες οι αντιδετουμένες που έχουμε ανακύκλωση στην Περιφερειακή Ενότητα Σερών, ούτε αυτοί δέχονται τις εκκρεμμένες συσκευασίες. Εμείς τώρα τελευταία, πριν από ένα μήνα περίπου, κάναμε σύμβαση μια ιδιωτική εταιρεία από Θεσσαλονίκη, για να φανταστείτε ότι στοιχίζει ο τόνος περίπου 4.000 ευρώ για το Δήμο, ένα τεράστιο ποσό, και όταν με ένας τόνος είναι οι συσκευασίες ενός χωριού, για να αναλογιστείτε, όταν ο Δήμος μας έχει 16 χωριά. Αλλά πέρα από αυτό όμως, εμείς κάναμε ό,τι είναι σωστό πάνω σε αυτό το τομέα, ένα πολύ δύσκολο τομέα, δηλαδή γύρω από το περιβάλλον, από τα προβλήματα που υπάρχουν με τα νητρικά στα νερά μας, όλα αυτά δημιουργούν τεράστια θέματα. Αλλά όμως η πολιτεία θα πρέπει να σκύψει πάνω σε αυτό το πρόβλημα, το τεράστιο, και να δει λίγο πώς μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την κατάσταση. Αντιδήμαρχε, υπήρχαν και άλλοι συναδελφοί σας που πρωτόδικα ενδεχομένως να καταδικάστηκαν για αυτό το θέμα? Νομίζω ήταν το πρώτο δικαστήριο που είχε βγει, το δικό μας, όπου είχα καταδικαστεί εγώ. Από εκεί πέρα υπήρξαν, την έκθεση που πήρε το θέμα, υπήρχαν αθωτικές αποφάσεις για κάποιους άλλους αντιδημάρχους. Εντάξει, νομίζω στο εφετείο είναι ένα άλλο δικαστήριο και στη Θεσσαλονίκη, το όπου ήταν καλύτερα το θέμα και εμείς ήμασταν πλέον πιο έμπειροι στην υπεράσπιση πώς ακριβώς θα κινηθούμε. Και νομίζω πήγαν όλα καλά. Μάλιστα. Τώρα, στο Δήμο σας έχει ολοκληρωθεί αυτό το πρόγραμμα, το οποίο πιλωτικά ξεκίνησε? Εμείς ξεκινήσαμε πιλωτικά αυτό το πρόγραμμα. Όχι, θα το συνεχίσουμε όλο το 2020. Και ενημερώνοντας τους αγρότες τι ακριβώς πρέπει να κάνουν, και με την εταιρεία να έρχεται και να μαζεύει όταν σε συγκεκριμένους χώρους όπου έχουμε βάλει, εκεί που γεμίζουν οι αγρότες τα αρνητικά τους, έχουμε βάλει τους κάδους, και να μπορούν εκεί να μαζεύονται και να έρχεται η εταιρεία μετά να τα παίρνει, να παίρνει αυτά τα μπουκάλια. Μάλιστα, πάντως δίνεται αλλά, κάπως πάλι, κάποια λύση. Αν δεν υπάρχει μια νομοθετική ρύθμιση για αυτό το θέμα σε επίπεδο κεντρικό, δεν μπορεί να λυθεί το πρόβλημα, με είναι τεράστια τα ποσά και δεν μπορούν οι Δήμοι να αντέξουν σε αυτό το έξοδο. Μάλιστα. Αντιδήμαρχε, σας ευχαριστώ θερμά για την επικοινωνία. Να είστε καλά, κύριε Κώτα. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ. Τώρα, πράσινο φως έδωσε και επίσημα το Συμβούλιο της Επικρατείας για την ίδρυση φαρμακείων από μη φαρμακοποιούς. Κυριότερη προϋπόθεση ο επιστημονικός υπεύθυνος του φαρμακείου να είναι φαρμακοποιός και να συμμετέχει τουλάχιστον με το 1 τρίτο της επιχείρησης. Το πράσινο φως έδωσε επίσημα το Συμβούλιο της Επικρατείας για την ίδρυση φαρμακείων από μη φαρμακοποιούς. Κυριότερη προϋπόθεση ο επιστημονικός υπεύθυνος του φαρμακείου να είναι φαρμακοποιός και να συμμετέχει τουλάχιστον κατά το 1 τρίτο στην επιχείρηση. Κύριε Ρόντση, το ΣΤΕ απεφάνθη, άνοιξε και εσύ ένα φαρμακείο μπορείς. Ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι, ευτυχώς φυσικά. Βεβαίως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ήταν κάτι το οποίο, μια κακή απόφαση στην οποία θα επανέλθουμε, και θεωρούμε ότι κάποια στιγμή θα το κερδίσουμε και αυτό. Αυτό που συνέβη είναι ότι ουσιαστικά παραμένει το καθεστώς το προηγούμενο, κατά το οποίο ένας ιδιώτης μπορεί να ανοίξει φαρμακείο μόνο αν υπάρχει, με βάση τα πληθυσμιακά όρια, νέα ανοιχτή θέση. Δηλαδή, π.χ. στις Σέρες έχει αυτή τη στιγμή ένα αριθμό φαρμακείων. Αν αυξηθεί κατά 1.000 ο αριθμός των κατοίκων και προκύψει νέα θέση, θα μπορεί ο ιδιώτης να πάρει τη θέση αυτή μόνο αν προκύψει πληθυσμιακά, όπως είπα, αλλά κυρίως αν πληρεί και τη δεύτερη προϋπόθεση, που δεν πρόκειται να την πληρεί ποτέ, η οποία είναι να μην έχει ενδιαφερθεί άλλος
ήδη αδιούχος φαρμακοποιός. Γιατί ουσιαστικά το δεύτερο κριτήριο, το οποίο μπορεί να το έχει φυσικά μόνο άνθρωπος με πτυχίο φαρμακευτικής, είναι να υπάρχει άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Σαφώς ένας ιδιώτης δεν μπορεί να έχει άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Άρα καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για μια περίπτωση που ουσιαστικά είναι πολύ σπάνια, δηλαδή σε ένα σημείο το οποίο κάποιος δεν έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον, ενώ ταυτόχρονα έχει ανοίξει και η πληθυσμιακή θέση. Είναι κάτι το οποίο, για να καταλάβετε, ισχύει εδώ και 3 χρόνια. Και 4-5 χρόνια, συγγνώμη, και έχουν ανοίξει όλο και όλο 3 φαρμακεία σε όλη την Ελλάδα. Πόσο θεμητό είναι όμως αυτό, ποιες θα είναι οι πιθανές συνέπειες αυτής της απόφασης, τι θα συμβεί αν ο καθένας πλέον μπορεί και διατηρεί φαρμακείο? Κοιτάξτε, εμείς αυτό που λέμε είναι ότι είναι καθαρά θέμα και θα δημιουργηθεί πρόβλημα στη δημόσια υγεία. Αυτή τη στιγμή το ελληνικό φαρμακείο, με τη μορφή που έχει, εξυπηρετεί άριστα τον Έλληνα πολίτη, αποτελεί ουσιαστικά αναπόσπαστο κομμάτι της πρωτοβάθμιας φροντίδας περίθαλψης και μην ξεχνάτε ότι ουσιαστικά καλύπτει περιοχές απομακρυσμένες, χωριά τα οποία έχουν ένα πολύ μικρό πλέον πληθυσμό, ακριτικές περιοχές, νησιά κτλ. Κανένας ιδιώτης, όπου ο μόνος σκοπός είναι το όφελος και το κέρδος, δεν πρόκειται να ανοίξει σε τέτοιες περιοχές. Το μόνο το οποίο θα γίνει σε πρώτη φάση είναι να μειωθεί αισθητά ο αριθμός των φαρμακείων. Κυρίως θα αποδυναμωθεί και θα απογυμνωθεί, θα έλεγα, η επαρχία από φαρμακεία. Ενώ σε δεύτερο χρόνο, να ξέρετε και το γνωρίζετε ίσως καλύτερα, και νομίζω ότι και ο κόσμος έχει την ίδια άποψη, ότι δεν θα είναι ούτε η ποιότητα της εξυπηρέτησης το ίδιο πράγμα, ούτε η πλευρά της εξυπηρέτησης θα είναι τόσο ανθρώπινη όπως συμβαίνει αυτή στιγμή στα φαρμακεία μας, όπου μιλάμε για μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις, όπου συνήθως τον πελάτη μας το γνωρίζουμε με το ονοματεπώνυμό του. Στα Supermarket Kansas φροντίζουμε το τραπέζι σας να είναι πλούσιο και να περιλαμβάνει πάντα τα καλύτερα. Πέμπτη έως Σάββατο. Κιμάς ανάμεικτος νοπός ελληνικός, το κιλό μόνο 5,65. Λουκάνικα κρεοπολίου από ελληνικό ντόπιο κρέας, το κιλό μόνο 4,95. Όλες οι χύμα σαλάτες αληθές, 35% πιο φθηνά. Για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου και όχι μόνο, όλες οι σοκολάτες Λάκτα, 20% πιο φθηνά. Όλα τα μπισκότα Αλατίνη και οι καφέδες φίλτρου Jacobs Flavors, 40% πιο φθηνά. Αλλά και όλα τα τένα και όλες οι σερβιέτες και τα σερβιατάκια Λιμπρές στη μισή τιμή. Ακόμα και τον Φεβρουάριο κερδίζετε 100 πόντους επιπλέον για αγορές πάνω από 200 ευρώ. Supermarket Kansas. 35 χρόνια τώρα φροντίζουμε κάθε μέρα να έχετε τα καλύτερα. Τη λαϊκή αγορά του σιδηροκάστρου επιλέγουν οι σιδηροκαστρινοί και τις ευρύτερες περιοχές για να πραγματοποιήσουν τις αγορές τους. Τα καρότσια σήμερα ήταν γεμάτα με φρούτα, λαχανικά, ψάρια, αλλά και είδη ένδυσης και υπόδυσης. Δεν λείπουν όμως και τα παράπονα των καταναλωτών, καθώς η λαϊκή της περιοχής έχει κοπεί στη μέση. Επιλέγουν τη λαϊκή αγορά οι καταναλωτές του σιδηροκάστρου και τις ευρύτερες περιοχές για να πραγματοποιήσουν τις αγορές τους. Τα καρότσια και τα χέρια γεμάτα σακούλες με φρούτα, λαχανικά, ψάρια, αλλά και είδη ένδυσης και υπόδυσης. Κάνατε τις αγορές σας? Βεβαίως. Πώς τα κάνετε? Ναι. Πώς τα μισά τα πράγματα τα πήραμε. Πάμε τα αδειάσουμε, θα ξαναβγούμε. Ζαρζαβατικά, τι πήρατε? Ναι. Τι... Αυτά που μας χρειάζονται, ναι. Τιμές καλές? Καλές, αναλόγως του χειμώνα, καλές είναι. Ναι. Ωραία. Και εσείς? Καλημέρα. Καλημέρα σας. Εσείς ακόμα το γεμίσατε το καρότσι? Τώρα θα το γεμίσω. Πήρα τα φρούτα μου, τα άφησα εδώ. Τώρα σε 5 λεφτά γεμάτο είναι. Mm-hmm. Να έχεις λεφτά, γεμίζει το καρότσι πολύ γρήγορα. Προτιμάτε τη λαϊκή, έτσι? Βεβαίως. Τη δική μας τη λαϊκή. Mm-hmm. Προτιμάμε πάρα πολύ, όλη την αγορά. Υπάρχουν καλά προϊόντα και... Πολύ καλά, φρέσκα πάντα, πολύ ωραία προϊόντα. Ωραία. Λεφτά αν έχεις, έχει απ' όλα. Καλές αγορές. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Φορτωμένοι. Ψαράκια, σαλατίτσα, mm-hmm. φρουτάκια για την εγγονούλα, αυτά. Τιμές πόσες βλέπετε? Καλές. Καλές, καλές. Καλές, καλές είναι, καλές. Είναι στη λαϊκή, έχει τιμές. Προτιμάει ο κόσμος. Βεβαίως, βεβαίως. Βεβαίως την προτιμάει τη λαϊκή. Φυσικά κάθε Πέμπτη, ναι. Να παίρνουμε τα απαραίτητα. Οι καταναλωτές προτιμάνε να κάνουν τις αγορές από τη λαϊκή? Φυσικά. Είναι πιο φθηνά για αυτούς. Είναι πιο προσιτά. Mm-hmm. Άλλοι δεν έχουν μέσο να πάνε στα μεγάλα πολυκαταστήματα. Δηλαδή, τώρα σκέψω ότι μια γιαγιά θα βγει από το σπίτι της και θα έρθει στη λαϊκή και θα κάνει τα ψώνια της. Τώρα, να πρέπει να οργανώσουν αυτοκίνητα, να πρέπει να τρέχουν σέρες.
Δεν θα κάτσει να ταλαιπωρηθεί η γιαγιά. Η γιαγιά θα προτιμήσει τη λαϊκή αγορά όπως την προτιμούσε πάντα χρόνια τώρα. Οι τιμές είναι καλές, αλλά χαμηλή ήταν η αγοραστική κίνηση σήμερα, λένε οι μικροπολιτές. Πάντα τέτοια περίοδο δεν περιμένουμε κάτι περισσότερο, υποστηρίζουν. Είναι πεσμένοι. Εντάξει, εμείς ξέρουμε ότι αυτό το διάστημα δεν έχει δουλειά. Είναι και εκτός που γίνονται και στα μαγαζιά. Πιστεύω τώρα τον άλλο μήνα να ξεκινήσουμε και εμείς να πούμε στη σειρά μας. Σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια είναι πολύ μειωμένη. Δεν νομίζω να υπάρχουν διαφορές. Διαφορές δεν είδα. Δεν είδα διαφορές. Μέτρια είναι τα πράγματα, δεν είναι πολύ. Τώρα, κάθε αρχή του μήνα είναι καλύτερα. Όταν σου πλησιάζουμε στο τέλος του μήνα, καταλάβατε. Έχετε ροζ χόρτα. Ναι. Έχουμε ό,τι παράγουμε. Έχουμε. Δεν λείπουν όμως και τα παράπονα των καταναλωτών, καθώς η λαϊκή αγορά έχει κοπεί στη μέση. Υπάρχουν μικροπολιτές στο κέντρο του Σιδηροκάστρου αλλά και στην περιοχή του ΚΤΕΛ, εξαιτίας των έργων που έγιναν το προηγούμενο διάστημα. Δεν ντρέπονται για καθόλου. Ότι άλλαξε η λαϊκή, αυτό λέτε. Ναι. Αυτό δεν ντρέπεται. Υπάρχει πρόβλημα δηλαδή. Βεβαίως. 80 χρονών γυναίκα θα ανεβαίνω στη γέφυρα με βάρος. Έτσι να δώσει την αναφορά στον κύριο δήμαρχο που έχετε. Οι μικροπολιτές πάντως από την πλευρά τους υποστηρίζουν πως η λαϊκή θα πρέπει να είναι ενιαία. Με τις αλλαγές που έγιναν, εγώ έχω την εντύπωση ότι ο Δήμος ναι μεν προσπαθεί. Λόγω του ότι το παζάρι μας, όπως ξέρετε, ήταν χωρισμένο σε 3 κομμάτια. Ενώθηκε όσο μπορούσε να ενωθεί. Σήμερα και τις προηγούμενες εβδομάδες φυσικά δεν βοήθησε ο καιρός, αλλά σήμερα που βοηθάει ο καιρός θα δούμε από εδώ και πέρα το τι κατάληξη είχε όλο αυτό που κάνανε. Σε όλα τα υπόλοιπα παζάρια, αν παρατηρήσετε, το παζάρι είναι ενιαίο. Ναι, σωστά. Έτσι, το παζάρι έτσι λειτουργεί. Άμα είναι ενιαίο. Άμα δεν είναι ενιαίο, όπως ήταν εδώ πέρα, είχαμε πρόβλημα. Το λύνουν, δεν το λύνουν, δεν ξέρω γιατί αλλάζουν συνέχεια γνώμη. Μόλις κατασταλάξουν, που το ελπίζουμε και εμείς σαν σωματείο, γιατί είμαστε από το Σωματείο Παναγίας Σουμελά. Από εκεί και πέρα θα φανεί. Τώρα βρίσκεστε εδώ στο κέντρο ορισμένοι μικροπολιτές και πίσω στην περιοχή του ΚΤΕΛ. Ναι. Έγιναν κάποια έργα σε μια από τις νησίδες των ΚΤΕΛ. Από ό,τι μας ενημέρωσε και ο αντιδήμαρχος, τέλειωσε εκείνο το έργο, έβαλε τους ανθρώπους εκεί όπως μπόρεσαν να χωρέσουν. Λίγο μας κάνουν παράπονα οι πελάτες μας ότι δεν μας βρίσκουν ή ότι μερικές είναι γιαγιάδες, δεν μπορούν, δυσκολευόμαστε πέρα δόθε. Αλλά πιστεύω ότι αυτό, εκεί πρέπει να καταλήξουμε, να είναι το παζάρι μας ενιαίο. Πάμε να δούμε πώς κινήθηκε και η λαϊκή αγορά των Σερών την περασμένη Τρίτη. Ικανοποιητική λόγω κυρίως του καιρού ήταν η κίνηση στη λαϊκή αγορά το πρωί της Τρίτης. Κάτοικοι της πόλης κατευθύνθηκαν εκεί για τα ψώνια τους, καθώς και ακόμα περισσότεροι κάτοικοι της δομής. Στις 5 το πρωί στη λαϊκή έρχομαστε, ετοιμαζόμαστε, περιμένουμε κόσμο, αλλά κόσμο δεν βλέπουμε. Σήμερα πότε κινείται καλά και πότε όχι. Σήμερα μέτρια είναι. Ο καιρός βοήθησε πάνω, σε έκανε καλημέρα. Ζέστα, ναι. Το πρωί μου να είχα λίγο κρύο. Ο κόσμος βγήκε. Βγήκε, ναι. Και αλλά... πώς είδατε. Λεφτά δεν έχει ο κόσμος. Η αγορά για τη σημερινή ημέρα, λόγω του καιρού, ήταν πολύ καλός ο καιρός, ήταν και αρκετή καλά και η κίνηση. Ανάλογα η μέση του μήνα κινηθήκαμε πάρα πολύ καλά. Ανάλογα τον καιρό, ο κόσμος έχει υποχρεώσεις, είμαστε στη καρδιά του χειμώνα και ο κόσμος δεν προλαβαίνει πού να δώσει τα λεφτά. Ο καιρός βοήθησε πάνω. Ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Ο κόσμος κατέβηκε στη λαϊκή, πήρε τα απαραίτητα. Μια χαρά όλα. Εντάξει. Δηλαδή είστε ικανοποιημένος από τη σημερινή. Σήμερα είμαι ικανοποιημένος. Πάρα πολύ καλά. Ανάλογα το καιρό, ανάλογα είμαστε στην καρδιά του χειμώνα. Πάρα πολύ καλά. Μια χαρά. Τα παζάρια είναι ο πιο συνήθις τρόπος αγορών για τους κατοίκους της δομής. Οι έμποροι δηλώνουν ότι και αυτοί, εκτός των στερεοπολιτών, στηρίζουν τη λαϊκή αγορά με τον δικό τους τρόπο. Κατά τις 9-9.30 ώρα βγαίνουν οι μετανάστες αυτοί με κάτι καρότσια που τα γεμίζουν και ελπίζω να τους δείτε στον δρόμο και μας κάνουν πάρα πολλά παζάρια. Οι δικοί μας, πολύ σφιγμένοι, από ό,τι βλέπετε και οι πάγκοι είναι γεμάτοι πάλι και αισιοδοξούμε κάποια μέρα να δουλέψουμε κι εμείς. Δουλεύετε μονάχα με μετανάστες αυτή τη στιγμή? Και με μερικούς δικούς μας, αλλά οι περισσότεροι είναι αυτοί, όχι δουλεύουμε με αυτούς, σπάνε τα νεύρα μας αυτοί. Οι δικοί μας δεν προτιμούν τη λαϊκή αγορά ή δεν έχουν λεφτά? Προτιμούν, αλλά μάλλον δεν υπάρχει χρήμα. Και λόγω της εποχής τα πράγματα τα λαχανικά είναι κάπως ακριβούτσικα, γιατί δεν υπάρχουν, έχει έλλειψη τα λαχανικά και τους φαίνονται ακριβά. Κάνουν και παζάρια. Αυτοί είναι συνηθισμένοι από το καλοκαίρι. Φθηνά τα παίρνουν, φθηνά συνηθίζουν να τα παίρνουν, παρότι τα κονομάνε. Δύσκολα πράγματα για τον... Βεβαίως.
Βεβαίως. Αν δεν κάνουν παζάρια, δεν ψωνίζουν. Και παίρνουν δύο συγκεκριμένα είδη. Δεν, και μόνο με παζάρια. Αν δεν κάνουν παζάρια, δεν ψωνίζουν. Δεν ψωνίζουν με τίποτα, με τίποτα. Είναι τακτική τους. Οι μετανάστες γυρνάνε με γεμάτα καροτσάκια. Εμείς οι Έλληνες πάντα άδεια είναι. Παιδιά, μόνο οι Έλληνες. Ή οι αλλοδαποί που έρχονται εδώ, ας πούμε, οι φίλοι μας και οι συμπατριώτες μας, έρχονται απλά παζάρια μας κάνουν, στο οποίο δεν ψωνίζουν και τίποτα ή δεν μας δίνουν τα λεφτά που τους λέμε. Δηλαδή, τους λέμε με τιμή, αλλά μας δίνουν όσα θέλουν και φεύγουν. Δηλαδή, δίνουν και λιγότερα χρήματα. Πολύ λιγότερα, ναι, δεν το συζητάμε. Δηλαδή. Σαν πελάτες, δηλαδή, εντάξει, δεν έχω τίποτα με τους ανθρώπους, αλλά σαν πελάτες δεν. Πώς βλέπετε έτσι από τους περαστικούς, ποιος κρατάει σακούλες, ποιος όχι. Οι ντόπιοι ρε φίλε, ποιοι κρατάνε σακούλες, αφού αυτοί τα έχουν όλα τζάμπα να πούμε. Τι να αγοράσουν κιόλας, αυτοί έρχονται για κάτι εξτρά που να φτιάξουν δικό τους παραδοσιακό. Καλά επιδόματα παίρνουν, αλλά δεν αφήνουν λεφτά στην αγορά μας. Δεν αφήνουν λεφτά. Που θα έπρεπε τουλάχιστον που αναμέναμε. Αυτό είναι το. Πώς βλέπετε σήμερα την κίνηση στη λαϊκή αγορά? Καλά είναι, καλά είναι. Μια χαρά πάει νομίζω, έτσι νομίζω. Η Σύρη είναι πιο πολύ. Η Σύρη είναι πιο πολύ από τους δικούς μας. Και εκατοστάρικα βγάζουν από την τσέπη. Δεν βγάζουν 20. Καροστάρι και βγάζουν σύρια από την τσέπη. Ναι, ναι. Έχουν λεφτά. 14 Φεβρουαρίου αύριο, κυρίες και κύριοι, ημέρα της γιορτής των απανταχού ερωτευμένων. Οι περισσότεροι ψάχνουν δώρα για αυτήν την ημέρα. Πάμε να δούμε ένα ρεπορτάζ από γνωστό σεραϊκό ζαχαροπλαστείο, το οποίο μας δίνει κάποιες γλυκές ιδέες. Φεβρουαρίου, η γιορτή όλων των ερωτευμένων. Ήδη από τις αρχές της εβδομάδας οι απανταχού ερωτευμένοι ψάχνουν να βρουν ένα μοναδικό δώρο για το άλλο τους μισό, ώστε να εκφράσουν την αγάπη τους. Προσπαθούμε να βρούμε πρωτότυπα δώρα, νομίζοντας ότι το νόημα της συγκεκριμένης γιορτής βρίσκεται σε αυτό και χάνουμε όλη την ομορφιά της μέρας. Υπέροχη τούρτα σε σχήμα καρδιάς, ένα γευστικό σοκολατάκι σε όλες τις γεύσεις που καλύπτουν ακόμη και τον πιο απαιτητικό πελάτη, μπισκότα με χρωματιστή ζαχαρόπαστα γεμάτα με μηνύματα αγάπης, λαχταριστές μους σοκολάτας. Είναι λίγα από τα γλυκίσματα που θα βρείτε στο ζαχαροπλαστείο Μακεδονικό. Έχει πάρα πολύ κίνηση και εκεί που επικεντρώνονται περισσότερο είναι σε ό,τι έχει σχέση με αυτή την γιορτή, δηλαδή καρδούλες, σε τούρτα, σε ατομικό γλυκό, σε μπισκοτάκια και εμείς ετοιμαζόμαστε ανάλογα για αυτή την ημέρα. Προετοιμάζεστε πάρα πολύ καιρό για τη συγκεκριμένη ημέρα? Ναι, έχουμε μια εβδομάδα προετοιμασία. Για πιο ιδιαίτερο όχι, αλλά είναι και μεγάλος όγκος της παραγωγής. Είναι αρκετά τα είδη που βγαίνουν τα οποία έχουν δουλειά, γιατί είναι όλα χειροποίητα. Και γι' αυτό θέλουμε το χρόνο μας. Έχουμε πολύ ωραία κέικ σε σχήμα καρδιάς, καλυμμένα με ζαχαρόπιστα, λουλουδάκια και όλα αυτά τα ωραία τα μηνύματα. Έχουμε μπισκοτάκια, κάνουμε διάφορα μασμέλος με καρδούλες, λουλουδάκια και όλα αυτά τα σχετικά. Αυτό είναι. Ετοιμάζουμε και κουτιά με σοκολατάκια. Κουτιά με σοκολατάκια που μπορεί να τα πάρει κάποιος έτοιμα στην ουσία και να τα δώσει σαν δώρο. Ναι, ναι. Σε συσκευασία καρδιά και το σοκολατάκι είναι καρδούλες, τριανταφυλάκια με πολύ ωραίες γεμίσεις και χύμα μετά μπορεί σε διάφορα κουτάκια που έχουμε ειδικά. Με πολυετή εμπειρία στο χώρο και με μια πλούσια γκάμα πεντανόστιμων, μυρωδάτων γλυκών, σιροπιαστών αλλά και άλλων ολόφρεσκων, λαχταριστών γλυχουδιών, το προσωπικό του ζαχαροπλαστείου Μακεδονικό είναι έτοιμο να γλυκάνει και αυτή τη στιγμή της ζωής σας.
Στα Supermarket Kansas φροντίζουμε να βρίσκετε κάθε μέρα αυτά που θέλετε σε τιμές που θέλετε. Παιδικά δημητριακά Kellogg's 35% πιο φθηνά. Ρύζι Μπονέτο διαλεγμένο 1 κιλό, μόνο 1,11. Κρικρί Kids επιδόρπια γιαουρτιού 140 γραμμάρια, συσκευασία 2 συν 1 δώρο, μόνο 1,46. Παριζάκι Γίγας, το διαλεγμένο 600 γραμμάρια, μόνο 1,99. Αγελαδινό γιαούρτι Σεργάλ, πλήρες 200 γραμμάρια, συσκευασία 2 συν 1 δώρο, μόνο 1,31. Αλλά και υποσέντονα Sunny Fresh Maxi 15 τεμάχια, μόνο 3,83. Supermarket Kansas. 35 χρόνια τώρα προχωράμε μαζί. Σας ευχαριστούμε για την υποστήριξη και τη δύναμη που μας δίνετε να στηρίζουμε έμπρακτα και φέτος την τοπική κοινωνία. Τον πρώτο αγώνα του Πανελλήνου Πρωταθλήματος Moto Cross διοργανώνουν το ερχόμενο Σαββατοκύριακο η Λέσχη Αυτοκινήτου Μοτοσυκλέτας, η LAMS Σερών και το Σέρες Offroad Premio Club. Το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ξεκινά από τις Σέρες και αναμένεται πλήθος επισκεπτών. Με τη διεξαγωγή του πρώτου γύρου του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος στην πίστα Motocross του αυτοκινοδρομίου, η διοίκηση, αφού γκραζόμενη το κοινό αίσθημα των ανθρώπων του χώρου, αποφάσισε την τιμητική ονομασία της. Έτσι, η πίστα Motocross του αυτοκινοδρομίου θα λάβει το όνομα του πρωτοπόρου Σεραίου, του αθλήματος και των αγώνων αυτοκινήτων Δημήτρου Ξανθόπουλου, του θρυλικού Μπούλη, όπως τον γνωρίζουν όλοι στην τοπική κοινωνία, αλλά και στον χώρο του ελληνικού μηχανοκίνητου αθλητισμού. Τον πρώτο αγώνα του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Motocross διοργανώνουν το ερχόμενο Σαββατοκύριακο 15 και 16 Φεβρουαρίου η Λέσχη Αυτοκινήτου Μοτοσυκλέτας Σέρων και το Σέρες Offroad Premium Club. Το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ξεκινά από τις Σέρες με τον πρώτο προγραμματισθέντα αγώνα στην απαιτητική πίστα του αυτοκινητοδρομίου, όπου δίνουν το πρώτο ραντεβού της χρονιάς οι καλύτεροι αναβάτες του αθλήματος. Το πρόγραμμα ξεκινά το πρωί του Σαββάτου στις 11 και ολοκληρώνεται το απόγευμα της Κυριακής στις 5. Η LAMS Σάββατο και Κυριακή έχει τον πρώτο αγώνα Πανελληνίου Πρωταθλήματος Motocross στην πίστα Motocross του αυτοκινητοδρομίου Σερών. Με τη διεξαγωγή του πρώτου γύρου του Πανελληνίου Πρωταθλήματος στην πίστα Motocross του αυτοκινητοδρομίου Σερών, η διοίκησή του, αφού γκραζόμενη το κοινό αίσθημα των ανθρώπων του χώρου, αποφάσισε την τιμητική ονοματοδοσία της. Έτσι, η πίστα Motocross του αυτοκινητοδρομίου θα λάβει το όνομα του πρωτοπόρου Σεραίου του αθλήματος και των αγώνων αυτοκινήτων Δημητρίου Ξανθόπουλου, του θρυλικού Μπούλη, όπως τον γνώριζαν όλοι στην τοπική κοινωνία και στον χώρο του ελληνικού μηχανοκίνητου αθλητισμού. Ο άνθρωπος αυτός τίμησε τη σημαία των Σερών σε διεθνείς αγώνες. Υπήρξε πολλές φορές πανελληνιονίκης στο motocross, αλλά και σε διεθνείς αγώνες έδειξε ότι οι Σέρες πριν από πολλά χρόνια μπορούσε να πρωτοστατήσει και να παίξει ρόλο στο μηχανοκίνητο αθλητισμό. Για το λόγο αυτό και για το λόγο το ότι ήταν από τους πρωτοπόρους που έβαλαν το λιθαράκι του μηχανοκίνητου αθλητισμού στις Σέρες, τον τιμούμε δίνοντας στην πίστα Motocross του αυτοκινητοδρομίου Σερών το όνομά του. Μάλιστα την Κυριακή 16 Φεβρουαρίου και ενώ το πρωτάθλημα Motocross θα βρίσκεται σε εξέλιξη, θα πραγματοποιηθεί σεμνή τελετή κατά τη διάρκεια της οποίας θα αποκαλυφθεί και η σχετική πινακίδα ως ελάχιστη αναγνώριση για τη συνεισφορά του στο μηχανοκίνητο αθλητισμό. Έχουμε ετοιμάσει μια πινακίδα προς τιμή του και με την έναρξη του Πανελλήνου Αγώνα Motocross θα γίνουν τα αποκαλυπτήρια της πινακίδας ως έναν ελάχιστο φόρο τιμής για αυτόν τον άνθρωπο. Η πίστα Motocross του αυτοκινητοδρομίου Σερών καλύπτει πλήρως τις κατασκευαστικές προδιαγραφές της Διεθνούς Ομοσπονδίας Μοτοσυκλέτας για διεξαγωγή διεθνών αγώνων και πρωταθλημάτων. Μάλιστα, ο πρόεδρος της LAMS, στη συνέντευξη τύπου, ανέφερε ότι οι Σεραίοι πρέπει να καταλάβουν ότι διαθέτουν το μοναδικό στα Βαλκάνια και μάλιστα είναι ο φορέας που φέρνει στον ομό τους περισσότερους επισκέπτες. Ήδη αυτό το Σαββατοκύριακο θα βρίσκονται στην πόλη μας περισσότεροι από 1.000 επισκέπτες. Το αυτοκινητοδρόμιο Σερών δεν παίρνει τα λεφτά των Σεραίων, αντιθέτως φέρνει λεφτά και κόσμο στις Σέρες, διαφημίζει την πόλη των Σερών στα πέρατα του κόσμου. Θα σας αναφέρω μερικά νούμερα για να καταλάβετε ότι το τελευταίο drift που ήταν και τελικός παγκοσμίου πρωταθλήματος drift που έγινε στην πόλη των Σερών, στο αυτοκινητοδρόμιο, πέρασε τα 2,5 εκατομμύρια views στο ίντερνετ. Όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα τεράστιο νούμερο που πέρασε και πολλούς ποδοσφαιρικούς αγώνες.
Το αυτοκινητοδρόμιο σχεδιάζει και άλλες εκδηλώσεις μέσα στη χρονιά και ο πρόεδρος του κ. Ματθαίου μίλησε για την αναβάθμιση του οργανισμού. Θα υπάρξει και φέτος ο τελικός παγκοσμίου πρωταθλήματος Drift στις Σέρρες, όπως επίσης θα υπάρξει και το πανευρωπαϊκό Time Attack. Time Attack σημαίνει ατομική χρονομέτρηση. Θα έρθουν αυτοκίνητα που τα βλέπουμε μόνο στο ίντερνετ και ίσως σε κάποια ειδικά κανάλια στην τηλεόραση, πανάκριβα. Όπως επίσης θα έρθει και ένα αυτοκίνητο ενός Κύπριου, το οποίο παίρνει όλα τα παγκόσμια ρεκόρ παγκοσμίως, τρέχοντας τις μεγάλες πίστες. Είναι ένα γεγονός το οποίο θέλουμε να το κρατήσουμε και για τα επόμενα χρόνια και πιστεύω ότι η LAMS θα το κάνει τόσο καλά ώστε να ξανάρθει πολλές φορές. Το αυτοκινητοδρόμιο Σερών κάθε χρόνο αναβαθμίζεται. Φέτος θα διοργανώσουμε, εκτός από το παγκόσμιο πρωτάθλημα Drift, το οποίο διεξάγεται με μεγάλη επιτυχία στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών, και για πρώτη φορά πανευρωπαϊκό αγώνα Time Attack. Οπότε, όπως βλέπουμε, οι διοργανώσεις αυξάνονται και κάθε χρόνο το αυτοκινητοδρόμιο Σερών πάει και καλύτερα. Η ζωή είναι στιγμές. Κάποιες από αυτές υπέροχες, μοναδικές. Εμείς ήμασταν εκεί, μαζί. Τις ζήσαμε, τις απαθανατήσαμε, τις κάναμε παντοτινές, αξέχαστες. Πλάνο Στούντιο. Φέτος γιορτάζουμε τα 15 χρόνια και θέλουμε να τα γιορτάσουμε και πάλι μαζί, με πλούσια δώρα. Ένα τυχερό ζευγάρι θα κερδίσει ένα ολοκληρωμένο πακέτο γάμου, ενώ όλα τα ζευγάρια που θα επιλέξουν το Πλάνο Στούντιο για τις μοναδικές στιγμές τους θα κερδίσουν ένα επιπλέον ψηφιακό άλμπουμ. Επισκεφτείτε την σελίδα μας Πλάνο Στούντιο Φωτόγραφη και πάρτε μέρος στον διαγωνισμό μας. Πλάνο Στούντιο. 15 χρόνια τώρα. Η ζωή σας σε πρώτο πλάνο. Ζωή σας σε πρώτο πλάνο. Πλάνο Στούντιο. Εθνικής Αντίστασης 13. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε θερμά που μείνατε κοντά μας μέχρι αυτή την ώρα για τη δική σας ενημέρωση. Από όλους εμάς, να είστε καλά.